είπε στην πρώτη ενότητα ο καλός φίλος Φάνης Μαρκίδης ότι ο βασιλιάς είναι γυμνός, αλλά δεν το λέει κανένας. Μια μικρή διευκρίνηση. Το λέω εγώ, το λέει ο Μαρκίδης, το λένε τόσοι και τόσοι. Αλλά εντελώς συμπτωματικά, ειρωνικό αυτό έτσι, μόνο συμπτωματικό δεν είναι, το λέμε όλοι εμείς που δεν ήμασταν υποψήφιοι στις προηγούμενες εκλογές και δεν θα είμαστε και στις επόμενες. Και άρα δεν έχουμε καμία απολύτως ανάγκη τους χιλιάδες ψηφοφόρους που καθοδηγεί, που κουμαντάρει το τοπικό προξενείο της Κομοτηνής. Το λέμε όλοι εμείς που στην πλάτη μας δεν κουβαλάμε καμιά κομματική δέσμευση και άρα δεν φοβόμαστε μήπως ο πρόεδρος του κόμματος μας καλέσει στο γραφείο του και μας τραβήξει τα αυτή για αυτά που είπαμε. Και πάλι εντελώς συμπτωματικά δεν το λένε όλοι εκείνοι που και μόνο στη σκέψη ότι μπορεί να χάσουν την πολιτική τους καρέκλα τρέμουν. Μια καρέκλα η οποία κρύβει από πίσω ένα πακουλό μισθό και μια πολύ άνετη ζωή. Αναφέρομαι σε εκείνους που σε ακόμα ένα συνέδριο πολύ σημαντικό για την Θράκη, όπως άλλωστε περίμενα, λάμπουν για τις απουσίες τους. Τους ευχαριστώ πολύ προσωπικά που μας απέδειξαν για άλλη μια φορά ότι η πολιτική τους καριέρα βαίνει πάνω από την Θράκη. Αγαπητοί συμπατριώτες, κυρίες και κύριοι, χαίρομαι ιδιαίτερα που σε καιρούς τόσο δύσκολους για την πατρίδα μας, όπου το ζητούμενο όλων μας, πολιτών και πολιτικών, είναι το πώς θα βγούμε από αυτή την κρίση για να επανέλθουμε στα προμνημονίου επίπεδα ζωής. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται και με τα εθνικά μας θέματα. Ένα από τα οποία φυσικά είναι η Θράκη μας. Καταρχήν θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στον κάθε ξεροκέφαλο πολιτικό αυτής της χώρας ότι στη Θράκη δεν υπάρχει καμία εθνική μειονότητα. Άρα δεν μπορούμε να μιλάμε για εθνική μειονότητα. Η μειονότητα είναι μουσουλμανική ή αν προτιμάτε παίρνοντας κατά γράμμα και τη συνθήκη της Λοζάνης, στη Θράκη υπάρχουν μειονότητες. Είναι οι Κομάκοι, είναι οι Ρωμά, είναι οι Αθήγανοι. Και φυσικά η ίδια συνθήκη, όπως ανέφεραν οι προηγούμενοι ομιλητές, ορίζει ξεκάθαρα και πολύ κατηγορηματικά ότι στα μειονοτικά σχολεία θα πρέπει να διδάσκεται η μητρική γλώσσα των μειονοτήτων. Ωστόσο, κάτι που συνηθίζει να κάνει σε όλα τα Βαλκάνια η Άγκυρα, προσπαθεί και στη Θράκη αυτή τη μειονότητα τη μουσουλμανική, αξιοποιώντας κυρίως το γεγονός ότι έχουμε κοινό θρήσκευμα με τους Τούρκους, προσπαθεί και εδώ να παρουσιάσει μια τουρκική μειονότητα. Δυστυχώς είμαι στη δυσάρεστη θέση να πω πως με μεθόδους που θα αναλύσω παρακάτω έχει καταφέρει ήδη να εκτορκίσει χιλιάδες μη Τούρκους μουσουλμάνους της Θράκης. Ένας πολύ καλός τρόπος, ειδικά σε τέτοιες δύσκολες περιόδους, είναι το χρήμα. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για χιλιάδες έλλειστους συνεργάτες του τουρκικού προξενείου και επειδή πολλές φορές μου λένε «Μα γιατί το λες αυτό, έχεις καμία απόδειξη στα χέρια σου το προξενείο, πληρώνει κάποιους ανθρώπους». Καταρχήν ξεκαθαρίζω ότι δεν το λέω εγώ. Το λένε οι ίδιοι δίθεν εκλεγμένοι μουφτίδες ή ψευδομουφτίδες αν προτιμάτε. Όταν πάνε στα χωριά πάνω, όπου ξέρετε εμείς για να έχουμε στο ψαμί μόνιμα έναν κότσα, προσλαμβάνουμε έναν και το πληρώνουμε εμείς οι κάτοικοι του χωριού, η κάθε οικογένεια την ό,τι της αναλογεί. Και βγαίνει ο ψευδομουφτής και λέει, «Μα εσείς είστε άνεργοι περισσότεροι, οι καιροί είναι δύσκολοι σε αυτή τη χώρα. Μην πληρώνετε και κότσα, γιατί το πληρώνουμε ήδη εμείς». Άρα οι ίδιοι ομολογούν ότι πληρώνουν ανθρώπους εδώ στη Θράκη και δεν είναι κάτι που λέω εγώ. Φυσικά δεν είναι δυνατόν μέσω του χρήματος να μπορούν να ελέγξουν ολόκληρη τη μειονότητα. Είναι δεκάδες χιλιάδες μουσουλμάνοι, δεν μπορούν να τους πληρώνουν όλους. Εκεί λοιπόν έρχεται η δεύτερη επίσης πολύ επιτυχημένη μέθοδος εκτροπισμού που είναι η τρομοκρατία. Μια τρομοκρατία που την βίωσα προσωπικά όταν το 2006 ζητούσαν το αυτονόητο. Να υπάρχει και στο χωριό μου ένα νηπιαγωγείο για να πάνε και τα δικά μου, τα παιδιά όπως και τα δικά σας σε νηπιαγωγείο, για να μην πάνε κατευθείαν στην πρώτη δημοτικού χωρίς να ξέρουν να πούνε ότι καλημέρα στα ελληνικά. Τότε λοιπόν είχα αρχίσει να δέχομαι αθλητικά τηλεφωνήματα. Ατιμούσα να σκοτώσουν τα παιδιά μου, ότι θα πάω σπίτι και δεν θα βρω τη σύζυγό μου, γιατί τετάρα δεν είχα τίποτα, εντάξει. Και τότε, έχοντας ευτυχώς στα χέρια μου όλα τα κατάλληλα εργαλεία,
Κατέγραψα αυτά τα τηλεφωνήματα τα απειλητικά και τα πήγα στον εισαγγελέα της Ξάνθης. Και προς μεγάλη μου έκπληξη, τον άκουσα να μου λέει, κύριε Καραγότσα, για να παρέμβει η δικαιοσύνη πρέπει να έχουμε γεγονότα. Του είπα λοιπόν και εγώ ότι μόλις βρω το πρώτο πτώμα σπίτι μου θα τον ενημερώσω για να παρέμβει. Αυτή είναι η στήριξη που έχουμε από την ελληνική δικαιοσύνη και την ελληνική πολιτεία. Επειδή όμως, όπως υπάρχουν άνθρωποι υπεράνω κλιμάκων, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι ούτε από τρομοκρατία καταλαβαίνουν τίποτα, ούτε από ανθρωπισμό, εκεί έρχεται να παίξει έναν πολύ σημαντικό, το πιο σημαντικό κατά με ρόλο στην περιοχή, το κοινό θρήσκευμα με τους Τούρκους. Όλη η δουλειά γίνεται μέσα από τα τζαμιά και τα Κουράν Κοροσού. Ήδη ανέφερα ότι οι ημάμιδες που έχουμε στα τζαμιά πληρώνονται από το τοπικό προξενείο. Είναι επόμενο λοιπόν ότι με κάθε τρόπο προσπαθούν να περάσουν και τις πιέσεις στους πιστούς μουσουλμάνους. Μου λένε μερικές φορές, και γιατί θέλετε τις εντολές, τις προτροπές όπως θέλετε φίλες των ημάμιδων, αφού είστε αυτοί που είστε. Πρέπει εδώ να υπενθυμίσω ότι όταν απευθύνεσαι σε έναν λαό με ιδιαίτερα χαμηλό μορφωτικό επίπεδο και έναν λαό παράλληλα πιστός των θρησκευμάτων, είναι πολύ εύκολο μέσα από τη θρησκεία να το περάσεις ό,τι θέλεις. Αυτό ακριβώς εκμεταλλεύεται η Άγκυρα και μέσω των κοτσάδων και των ημάμιδων περνάει τα διάφορα μηνύματά της στους πιστούς αγράμματος δυστυχώς σε μεγάλη πλειοψηφία μουσουλμάνους της Τράκης. Όταν φτάνουμε στο σημείο να βλέπουμε μέσα στο τζαμί ομιλίες υποψήφιων δημάρχων, ομιλίες υποψήφιων βουλευτών, όταν 2 μέρες πριν τις εκλογές βγαίνοντας από το τζαμί μου δίνουν στο χέρι το ψηφοδέλτιο του βουλευτή που πρέπει να ψηφίσω, καταλαβαίνετε ότι το πράγμα έχει ξεφύγει. Δεν είναι όμως μόνο το τζαμί και τα Κουράν Κοροσού, τα οποία επίσης έγινε αναφορά από τους προλαλήσαντες. Ξέρετε, επειδή στα μειονοτικά σχολεία τα παιδιά διδάσκονται, θα μιλήσω παρακάτω από δύο λόγια την εκπαίδευση, τα παιδιά διδάσκονται περισσότερα τουρκικά και λιγότερο θρησκευτικά. Και εμείς ως μουσουλμάνοι θέλουμε τα παιδιά μας να ξέρουν, να μάθουν τα θρησκευτικά μας, αναγκαστικά τα στέλνουμε το απόγευμα για κάποιες ώρες σε μια ειδικά διαμορφωμένη αίθουσα του τζαμιού στο κάθε χωριό, όπου γίνονται υποτίθεται μαθήματα θρησκευτικών από αυτούς τους κοτσάδες που ανέφερα, τους πληρωμένους προς το τοπικό προξενείο της Κομοτηνής. Στέλνω και εγώ τα παιδιά μου, και άρα αυτά που σας λέω σας τα λέω από εμπειρία. Διδάσκονται ελάχιστες ώρες την εβδομάδα θρησκευτικά και περισσότερο διδάσκονται ύμνους τουρκικούς, γραφή και ανάγνωση της τουρκικής γλώσσας, εθνικό ύμνο της Τουρκίας και πάει λέγοντας. Κατά τα άλλα εμείς τα στέλνουμε για να μάθουν θρησκευτικά. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι στέλνουμε στο τζαμί Ελληνόπουλα και μας γυρνάνε στο σπίτι Τουρκόπουλα. Έκανα πριν αναφορά στο χαμηλό μορφωτικό επίπεδο των μουσουλμάνων της Τράκης. Αυτό δυστυχώς είναι το αποτέλεσμα της μειονοτικής εκπαίδευσης. Τα παιδιά μας, τα κομμακόπουλα, που μέχρι τα 6 τους χρόνια μιλάνε μόνο κομμακικά, στην πρώτη δημοτικού καλούνται να μάθουν την ελληνική γλώσσα, πολύ σωστά βέβαια, η γλώσσα της πατρίδας τους, αλλά μην ξεχνάτε ότι μέχρι εκείνη την ώρα τους είναι ξένοι, γιατί δεν την έχουν μιλήσει ποτέ. Καλούνται να μάθουν τα θρησκευτικά μας, τα αραβικά. Καλούνται να μάθουν την δεύτερη ξένη γλώσσα που ορίζει το εκπαιδευτικό μας σύστημα, τα αγγλικά. Και φυσικά καλούνται να μάθουν μια εντελώς ξένη για αυτά γλώσσα, την τουρκική. Γιατί αυτό ορίζουν οι διμερείς συμφωνίες που υπέγραψαν μετά τη συνθήκη της Λοζάνης, Ελλάδα και Τουρκία. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν στο τέλος του δημοτικού, στην 6η δημοτικού, αυτό το παιδί να έχει καταφέρει να τα πάρει όλα αυτά καλά? Εκεί λοιπόν ξέρει λίγο απ' όλα, αλλά τίποτα καλά. Με αποτέλεσμα να έχει πρόβλημα στη συνέχεια στο γυμνάσιο, στο λύκειο και γενικότερα στη ζωή του σε αυτή τη χώρα. Να λοιπόν γιατί μιλάμε για μια μειονότητα με χαμηλό μορφωτικό επίπεδο. Κατ' επανάληψη, όχι εγώ αλλά εκατοντάδες μουσουλμάνοι, απευθυνόμενοι προς τον εκάστοτε Υπουργό Παιδείας, έχουμε ζητήσει την ίδρυση και λειτουργία ελληνόφωνων δημοτικών σχολείων στα κομμακοπόλια της Ξάνθης και της Ροδόπης. Το έτοιμά μας αυτό στην καλύτερη των περιπτώσεων βρίσκεται σε κάποιο σιρτάρι και στη χειρότερη σε κάποια κομματερή της Αθήνας. Κι όμως, αν εμείς οι 50% που υπογράψουμε αυτό το αίτημα είμαστε λίγοι, δεν θεωρούμαστε αριθμός ικανοποιητική
κόστος ώστε να υλοποιηθεί αυτό το αίτημά μας. Μπορεί κάλλιστα και ο νυν Υπουργός Παιδείας, ο Ανδρέας Λοβέρδος, να ζητήσει από την Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Ξάνθης τα στοιχεία τα οποία αποδεικνύουν περίτρανα ότι χρόνο με τον χρόνο όλο και περισσότεροι μουσουλμάνοι γυρνάνε την πλάτη τους στο μελλοντικό σχολείο και ακόμα και με δικό τους κόστος στέλνουν τα παιδιά τους σε ελληνόφωνο σχολείο της Ξάνθης. Γιατί τέτοια δεν υπάρχουν στα χωριά, μόνο στη πόλη. Εγώ ο ίδιος, αν και άνεργος 1,5-2 χρόνια, προτίμησα να μείνω στο ενίκιο και στη πόλη παρά να γυρίσω στο πατρικό μου στο χωριό που δεν έχω ούτε ενίκιο ούτε κοινόχρηστα. Και προτίμησα όχι γιατί μου αρέσει η ζωή της πόλης, αλλά γιατί και τα παιδιά μου έχουν ένα σωστό δημοτικό σχολείο και δεν τα στέλνω στο μειονοτικό. Δυστυχώς όλα αυτά που σας λέω δεν είναι άγνωστα σε αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις σε αυτή τη χώρα. Μη σας πω τα ξέρω καλύτερα από μένα. Δεν πρόκειται όμως να τα ακούσετε από κανέναν. Γιατί ακόμα και να ξεστομίσει τη λέξη που μάκωσε ένας βουλευτής του κοστίζει σε ψήφους. Αν δεν τους κόστιζε σε ψήφους θα ήταν αυτή τη στιγμή στην πρώτη γραμμή εδώ και θα κάθονταν να ακούσουν αυτά που λένε. Η ελληνική πολιτεία, όσο τουλάχιστον το τιμόνι της χώρας που έχουν στα χέρια τους εκείνοι που την πολιτική την αντιλαμβάνονται ως επάγγελμα και όχι ως προσφορά στην πατρίδα, λάμπει για τις απουσίες της, ή μάλλον όχι απλά λάμπει για τις απουσίες της από τη φράση. Πολλές φορές είναι εδώ, αλλά για να βοηθήσει την άλλη πλευρά. Πότε έκατσε η ελληνική πλευρά στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με την Άγκυρα, έχοντας να παρουσιάσει αιτήματα, λέγοντας ένα όχι, χτυπώντας μια φορά το χέρι στο τραπέζι. Πότε? Πάντα πηγαίνει, ακούει, υπογράφει και φεύγει. Φτάσαμε σε σημείο να αρχίζουν σιγά σιγά να αναγνωρίζονται ακόμα και αρμοδιότητες ή ενέργειες και πρωτοβουλίες των ψευδομουφτίδων της περιοχής. Τη στιγμή που έχουμε νόμιμη μουφτία και στη Κομοτηνή και στη Ξάνθη. Γιατί πολύ απλά ένα πάγιο αίτημα της Άγκυρας είναι αυτό, να φτάσουμε σε σημείο να εκλέγονται οι μουφτίδες της περιοχής και όχι να διορίζονται από το ελληνικό κράτος. Και όταν μιλάμε για εκλογή μουφτίδων, όλοι ξέρετε ποιοι θα αποφασίζουν και πώς θα εκλέγονται αυτοί οι μουφτίδες. Επειδή συνήθως αναφέρομαι στην προκλητική δράση του τουρκικού προξενείου και στην αδιαφορία παράλληλα της ελληνικής πολιτείας, δέχομαι συχνά το ερώτημα: εσείς οι ίδιοι υπομάχοι τι κάνατε? Αντιδράσατε? Προσπαθήσατε να διασώσετε αυτό που κληρονομήσατε από τους προγόνους σας? Με περηφάνεια λοιπόν σας λέω πως ναι. Δεν κάτσαμε με σταυρωμένα τα χέρια, δεν περιμέναμε να κάνει κάτι η ελληνική πολιτεία. Πήραμε μόνοι μας πρωτοβουλίες, αποφασίσαμε να καταγράψουμε τη γλώσσα μας, ό,τι πολιτισμικά στοιχεία απέμειναν από τους προγόνους μας, με την ελπίδα πως έτσι θα μπορέσουμε να τα διατηρήσουμε. Ήδη έξω στην είσοδο του κτηρίου μπορείτε να βρείτε ένα δικό μου βιβλίο με τίτλο «Η καθημερινή γλώσσα των κομμάτων της περιοχής Νίκης», το οποίο το ξεκίνησα με τη σκέψη όχι απλά να καταγράψω κάτι για να σωθεί, αλλά να αποδείξω ότι αυτή η γλώσσα μπορεί να είναι και γραφή και ανάγνωση. Επειδή όμως η καταγραφή είναι το πιο εύκολο, ο καθένας μπορεί να το κάνει. Μπορείς να καταγράψεις κάτι και να μείνει αιώνια μέσα σε ένα σερτάρι, χωρίς να το χρησιμοποιήσει κανείς. Είπαμε να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα. Να αποδείξουμε σε όλους εκείνους που χαρακτηρίζουν τη γλώσσα των κομμάτων μικρή, ότι δεν είναι μικρή. Και δεν είναι, και αυτό αποδεικνύεται με πολλούς τρόπους. Πρώτον, αυτή τη στιγμή στη Ξάνθη τουλάχιστον, το 99% των κομμάτων μιλάει ακόμα τη μητρική του γλώσσα. Από εκεί και πέρα, εγώ ο ίδιος επί χρόνια ήμουν συντάκτης και παρουσιαστής τηλεοπτικού δελτίου ειδήσεων στη κομματική γλώσσα. Μαζί με έναν μουσικοσυνθέτη χριστιανό δημιουργήσαμε ένα CD με καινούρια, προσέξτε, όχι παραδοσιακά. Είπα το να καταγράψεις κάτι παραδοσιακό είναι εύκολο. Δημιουργήσαμε καινούρια ελληνοκομματικά τραγούδια και μάλιστα 5-6 αντίτυπα έχουν μείνει από αυτό το CD, νομίζω ότι βρίσκονται και αυτά έξω, όποιος θέλει μπορεί να πάρει.
Όταν λοιπόν έχεις έναν λαό που μιλάει ακόμα τη γλώσσα του, όταν κάνεις τηλεοπτικό δελτίο ειδήσεων στη Πομακική, όταν δημιουργείς καινούρια τραγούδια, καινούρια σύνθεση, καινούρια μουσική με αυτή τη γλώσσα, με συγχωρείτε, αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε για νεκρή γλώσσα. Φυσικά, όλο αυτό για μένα δεν έχει ιδιαίτερη σημασία αν κάποια στιγμή δεν αναγνωριστεί επίσημα από την ελληνική πολιτεία. Το να έχω ένα αλφάβητο, ένα βιβλίο κομματικής γλώσσας δεν μου λέει τίποτα. Το ζητούμενο σε αυτή την περίπτωση είναι αυτή η προσπάθεια να αναγνωριστεί κάποια στιγμή από την ελληνική πολιτεία και να αναγνωριστεί επιτέλους ένα αλφάβητο της κομματικής γλώσσας, ώστε να εφαρμοστεί πολύ απλά η συνθήκη της Λοζάνης και να αρχίσει αυτή η γλώσσα να διδάσκεται στα μειονοτικά σχολεία της περιοχής. Όσο δεν αναγνωρίζεται αυτή η προσπάθεια, είναι σαν να μην έχουμε κάνει τίποτα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουμε την προσπάθειά μας. Αν άρχισα σήμερα το σπίτι μου, την οικογένειά μου και βρίσκομαι εδώ, είναι γιατί θεωρώ σημαντικό όλα αυτά να λέγονται ανατακτά χρονικά διαστήματα. Όχι προς ενημέρωσή σας. Εσείς είστε θρακιώτες. Το ξέρετε το πρόβλημα, το ζείτε. Προς υπενθύμηση πιο πολύ και σε εσάς, αλλά κυρίως προς τα κέντρα αποφάσεων. Με την ελπίδα ότι κάποια στιγμή το συμφέρον της πατρίδας θα δει πιο πάνω από το κομματικό συμφέρον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.